Και εμένα με έφερε και το ζόρτο αυτό. Στον αέρα δεν πιάνει. Πού είναι η μπάλα? Πιάσε. Πάνε εκεί. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Χέρι του κρεμμύδι. Τι ρόλο είναι αυτό? Κυρινό πήρα μας νόησμα. Αλλά τα ίδια έχει μέσα, βλέπω εδώ πέρα έχει ένα... Μορτή, Τα καρτέλια. να σε δει η μαμά. Ναι, του μιλάει το Skype και φωνάζει σαν τη χαζή. Πού είσαι αγόρι μου, πάμε βόλτα. Καλά, τι λέω. Ας την μπάλα. Ας την μπάλα. Ας την μπάλα. Γραμμένος είναι. Ας την μπάλα. Πάρε το χέρι σου και πες να στην κάτω. Ας την κάτω. Μόρτι. Μόρτι, ας την κάτω. Κάτω. Ας την, μην την πάρεις. Μην την πάρεις. Ας την. Εσύ να σε φοβάται. Όχι, την αφήνει, δεν την αφήνει. Θέλει να τον... Έτσι ακριβώς. Πες τα γόρια. Θέλει απλά να καταλάβει ότι Δεν θα του δεν θα παίξουμε το παιχνίδι αυτό που σου τραβάω την μπάλα μέσα από το στόμα.